επιστρέψαμε στα καθέκαστα. Βρίσκεται κοντά μου ο Γιώργος Μαθαίου. Είναι δάσκαλος λαούτου και έχω την αίσθηση ότι έχει βάλει σκοπό της ζωής του να διαδώσει την τέχνη του λαού του από εδώ και μέχρι τα πέρατα της γης, όπου φτάσαμε με το προηγούμενο θέμα. Έτσι, κακά τα ψέματα. Έχουμε φτάσει μέχρι Παππούα. Δεν ξέρω αν το πήρατε χαμπάρι. Εννοείται. Ξέρετε τι μου έκανε εντύπωση, κύριε Μαθαίου? Ότι το λαούτο, λέει, είναι συνοδευτικό όργανο. Κυρίως συνοδευτικό στην παράδοσή μας. Άρα συνοδεύει όμως το πρωταγωνιστικό, τη φωνή και τα άλλα όργανα. Αναρωτιέμαι πώς να αισθάνεται. Δεν θα αισθάνεται λίγο ρηγμένο που είναι συνοδεία τώρα, και όχι. Όχι, γιατί είναι όλη η βάση της αναφοράς. Είναι το όργανο που συναντείται στις περισσότερες γεωγραφικές περιοχές της Ελλάδας. Ναι. Σε σχέση με τα άλλα που πρωταγωνιστούν σε κάθε περιοχή του καθένα αυτόνομα. Και έχει το πλεονέκτημα να είναι ένα όργανο με ευρείας διαδοχής στη μουσική, δηλαδή μπορεί να παίξει πάρα πολλά διαφορετικά μουσικά ηχοχρώματα. Εγώ θα αισθανόμουν ρηγμένη. Γι' αυτό ήρθαμε σήμερα εδώ, να του δώσουμε πρωταγωνιστική μορφή. Για να αποκαταστήσουμε την κατάσταση. Ναι, βεβαίως. Μάλιστα. Πότε σας δημιουργήθηκε η ανάγκη να διαδώσετε την τέχνη σας και να τις μεγαλώνοντας με αυτά τα ακούσματα και συμμετέχοντας και ενεργά και βιωματικά σε διάφορες ορχήστρες από μικρός και δισκογραφικά, αλλά παράλληλα με τη διδακτική μου δραστηριότητα σε μουσικά σχολεία και σε δική μου μουσική σχολή που έχω στο Λαγκαδά Θεσσαλονίκης, τα τελευταία 2 χρόνια πριν την καραντίνα, με προτροπή της γυναίκας μου, γίνει και αυτή συνοδοιπόρος και μουσικός. Μπράβο! Έγινε η πρόταση να γράψουμε ένα βιβλίο. Και με αφορμή ότι το Υπουργείο Πολιτισμού πέρυσι αναγνώρισε τα ελληνικά μουσικά όργανα επίσημα σε όλη τη διδακτική δραστηριότητα και στην επικράτεια της Ελλάδας, στα οδεία, στις μουσικές σχολές, όπου δίνονται τίτλοι σπουδών και επιτυχία στα όργανα αυτά, πέρα από τα επίσημα κρατικά μουσικά σχολεία. Κάναμε την πρώτη μας συνεργασία με τον μουσικό οίκο του Μάριο Νικολαίδη στην Αθήνα και βγάλαμε αυτό το βιβλίο για να διαδοθεί σε όλη την Ελλάδα η διδακτική του λαού του. Τι απήχηση έχει δηλαδή αυτή τη στιγμή το λαό του σε σχέση με τα υπόλοιπα όργανα? Σε σχέση με τα υπόλοιπα όργανα έχει το θετικό ότι είναι ένα όργανο, επειδή όλα τα νέα παιδιά αρχίζουν και στρέφονται πολύ στην παράδοση. Βέβαια. Όχι μόνο όμως με τη folklore μορφή της και τα χορευτικά μόνο, και με τις μπάντες τις σύγχρονες. Που χώνεις και ένα λαούτο όμως το χάλκινο και μέσα. Και πολλά σύγχρονα παιδιά στην pop, στη σύγχρονη, στην έντεχνη μουσική εισάγουν το λαούτο πάρα πολύ στο παίξιμό τους. Συνδυάζεται πάρα πολύ εύκολα με άλλα όργανα ξένα. Και με ελληνικά εννοείται, και είναι ένας από τους κυριότερους πρεσβευτές της ελληνικής παράδοσης. Ποιος είναι ο πιο γνωστός λαουτίστας αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα? Κοιτάξτε. Μετά από εσάς εννοώ. Κοιτάξτε, να σας πω την αλήθεια. Εγώ θα αναφέρω ότι αυτός που παίζει λαούτο και είναι πάρα πολύ γνωστός και το έχει κάνει γνωστό είναι ο Γιάννης ο Χαρούλης. Βέβαια, ο Χαρούλης είναι, αλλά και ταυτόχρονα και ο Θανάσης ο Παπακοσταντίνου που παίζει και αυτός, ενώ δεν είναι υπηματική. Μετά είναι άλλοι παίχτες οι οποίοι έχουν συμμετέχει και έχουν βάλει. Ποιος είναι όμως σε ποιον ανήκει βιρτουοζιτέ στην ελληνική μουσική? Στο λαούτο, να τον βρούμε. Κοιτάξτε, είναι ένας που δεν είναι εν ζωή. Είναι ο Χρήστος ο Ζώτος και είναι και άλλοι πολύ παλαιότεροι, όπως ο Βασίλης ο Κατράκος και πολλοί άλλοι παίχτες οι οποίοι δίνουν. Και ο Χρήστος ο Τσιαμούλης στην Αθήνα που ήταν και δάσκαλός μου. Πολύ καλός. Μάλιστα. Βεβαίως. Πώς το βλέπετε να πηγαίνει μέχρι στιγμής? Πάει πάρα πολύ καλά. Έχει απήχηση και στις πωλήσεις αλλά και στους πυρήνες στους οποίους απευθυνόμαστε. Απευθύνεται το βιβλίο σε αρχάριους μαθητές, γιατί έχει ξεκινήσει, υπάρχει ένα μεγάλο κενό στους αρχάριους και για να διδαχθεί από τους δασκάλους στα σχολεία και στα οδεία, αλλά και από άλλους που θέλουν να πάρουν και να πειραματιστούν με αυτό το μουσικό είδος. Υπάρχουν πάρα πολλοί που είναι κιθαρίστες, που παίζουν όργανα έγχορδα και το προσεγγίζουν με πολύ αγάπη. Καλή επιτυχία. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλα. Σας ευχαριστώ Θα πολύ. γίνει παρουσίαση του βιβλίου αυτό το Σάββατο στο Θέατρο Σοφούλη στις 9 Δεκεμβρίου, 12 το μεσημέρι. Θα μιλήσουν ο ακαδημαϊκός Βασίλης Ερμπέζης, που είναι και καθηγητής του Δημοκρατίου Πανεπιστημίου Θράκης, η Έρη Μαυρομουστάκη, που είναι επιμελήτρια ειδικών εκδόσεων μουσικής από Θεσσαλονίκη, η Αγαθοπούλου Ζωή, που είναι ραδιοφωνική παραγωγός δίπλα εδώ στο FM100. Η δική μας δηλαδή. Και ο Μάριος Γιαννάκου, εξερευνητής και ορειβάτης και μουσικός, που θα μας εκθέσει πάρα πολλά πράγματα για την αυτοβελτίωση, για τη μουσική μας έκφραση και για την σύγχρονη ματιά πάνω στο λαούτο. Τώρα μην υπάρχει μια έκφραση όπως είναι το Βαράτη Βιολιτζίδη, ή ας αρχίσουν οι χωροί να πούμε για το λαούτο. Είναι